Απερίγραπτη χαρά μου μόλις είδα τον Γιάννη. Μ' αγκάλιασε και πραγματικά ένιωσα ξανά ότι είμαι σπίτι μου. Μπορεί να τσακωνόμαστε, να νευριάζουμε, αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι το στήριγμά μου, ο άνθρωπός μου και εγώ σε αυτόν. Εγώ νομίζω ότι ζω ένα όνειρο, πραγματικά. Δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Ξαφνικά ο Ήμπο δεν αισθάνεται καλά. Φύγαμε λοιπόν από το σκάφος πάρα πολύ γρήγορα και αρχίσαμε να πηγαίνουμε για το νοσοκομείο. Τώρα πριν 10 λεπτά του πήραν αίμα, τελικά. Και του είπαν θα βγουν τα αποτελέσματα σε 2 ώρες. Πρώτη φορά στη ζωή μου φοβήθηκα για την υγεία μου. Και τι θα κάνουμε γι' αυτό τώρα? Να πάω Τουρκία για 3 εβδομάδες. Πώς ήταν εδώ το Πολύ ωραία ήταν. experience για σένα? Πολύ ωραίο, πολύ δυνατό, μου άρεσε. Το ιστιοπλοϊκό κομμάτι ήταν πολύ ωραίο. Ναι. Παρέα, πολύ ωραία επίσης. Με όλες τις δυναμικές και τα... Και τα προβλήματα που έχει μια παρέα. Ναι. Αλλά τα παιδιά είναι εξαιρετικά. Και εσύ, και ο Κώστας, και ο Ήμπο, και η Βάσο. Γνώρισα ανθρώπους που χάρηκα πολύ που τους γνώρισα. Και ελπίζω να ξανάρθω να σας βρω σε κάποιο άλλο κομμάτι. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα του αποχαιρετισμού. Χάρηκα πολύ. Εγώ ρε. Ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ για όλα. Ήταν τέλεια. Τα λέμε. Τέλεια. Την παρά να σε χαιρετήσω. Εννοείται ρε. Έλα. Έλα γόρινο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κι εγώ. Και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Άντε, καλό ταξίδι αδερφέ. Μιλάμε. Μητσό, τσάου. Φιλάκια, φιλάκια. Καλή συνέχεια. Απολαύστε την Ισάρα. Έφυγε ο Δημήτρης, δυστυχώς. Ήταν πολύ ευχάριστη παρέα του. Ένα χαρούμενο πλάσμα που σου μετέδιδε αυτή τη θετική ενέργεια. Κάτι το οποίο χρειαζόμασταν στο σκάφος. Έναν άνθρωπο που να μας φτιάχνει το κέφι για τις δύσκολες στιγμές. Και ο άλλος λόγος που θα μας λείψει, ή τουλάχιστον που θα λείψει εμένα, είναι ότι ήταν πάρα πολύ έμπειρος σε αυτό που κάνει, δηλαδή στην ιστιοπλοεία πάνω στο σκάφος. Μπορούσα λοιπόν να μπω μέσα στην καμπίνα μου, στο κρεβάτι μου και να κοιμηθώ με ησυχία. Αυτό το πράγμα τώρα δυστυχώς θα το χάσω. Τα παιδιά με βοηθάνε πάνω στο σκάφος αρκετά, τα υπόλοιπα παιδιά, όμως για να με βοηθήσουν πρέπει να τους πω τι να κάνουν. Στο Δημήτρη δεν έπρεπε να πω τίποτα, ήξερα από μόνος του, οπότε αυτό για μένα ήταν μεγάλη ξεκούραση. Δυστυχώς θα μου λείψει, θα πρέπει να έχω τα μάτια μου 14 από εδώ και πέρα. Φύγαμε με τον Κώστα από το σκάφος, νοικιάσαμε ένα αυτοκίνητο, δεξιοτήμονο, Θεός να το κάνει αυτοκίνητο, με το ζόρι παίρνει μπροστά. Και πάμε για Ρωσό, την πρωτεύουσα της Ντομίνικας. Πάμε για να πάρουμε τη Βάσο, η οποία ήρθε με το πλοίο από τη Μαρτινίκα. Που ήρθε από το Παρίσι με το αεροπλάνο. Που είχε φύγει από τη Γουαδελούπη. Τέλος πάντων, ένα μπέρδεμα. Πάμε να πάρουμε τη Βάσο.
Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το Γιάννη σαν να είναι σε γήπεδο στα κάγκελα. Περιμένει να μπει ο παιχταράς μέσα για να πανηγυρίσει. Θα έλεγα ότι είναι χούλιγκαν. Όχι βία όμως στα γήπεδα. Περίγραπτη χαρά μου μόλις είδα τον Γιάννη, μ' αγκάλιασε και πραγματικά ένιωσα ξανά ότι είμαι σπίτι μου. Μπορεί να τσακωνόμαστε, να νευριάζουμε, αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι το στήριγμά μου, ο άνθρωπός μου και εγώ σε αυτόν. Περίμενες να δεις βαλίτσες? Τις χάσαμε στο αεροδρόμιο. Hello, Iba. Hello. Περίμενα πιο πολλές βαλίτσες. Ναι. Δεν έχω τίποτα. Τα χάσε. Τι έγινε, πώς φαίνεται που ξαναγύρισες εδώ πέρα? Σαν να μην φύγω ποτέ είναι. Έχεις προλάβει καθόλου να το φιλοσοφήσεις? Όχι. Τι εννοείς? Όχι, το ότι γύρισες, αυτό λέω. Ή επειδή ήρθαμε τώρα κατευθείαν, δεν έχεις προλάβει? Όχι, είναι σαν να μην έφυγα ποτέ. Έφυγες από τη Γουαδελούπη, πήγες στο Παρίσι. Ναι. Ναι. Στο Παρίσι έχασες την πτήση για Αθήνα, έχασες και τις βαλίτσες σου. Φεύγοντας από το σκάφος, αποχαιρετάω τα παιδιά με βαριά καρδιά. Φτάνω στο αεροδρόμιο, τρέχω να προλάβω να αφήσω τις βαλίτσες. Μπαίνω μέσα στο αεροπλάνο. Ξεκινάει η πτήση. Και εκεί αρχίζω και σκέφτομαι και αναρωτιέμαι αν όλο αυτό είναι σωστό που γίνεται. Φτάνουμε στο Παρίσι μετά από μεγάλη καθυστέρηση, οπότε είχα χάσει ήδη την πτήση μου για Αθήνα. Σε αυτό το χαόδες αεροδρόμιο αρχίζω και ψάχνω τις βαλίτσες μου εφόσον είχα χάσει την πτήση και παράλληλα αρχίζω και ψάχνω και εισιτήρια. Ακόμα και εκεί άνω κάτω τους έκανε, δεν ξέραν οι άνθρωποι τι να την κάνουνε. Έλεγε πήγαινα Αθήνα, έχασα την πτήση, ήρθα από Γουαδελούπη, θέλω να πάω Μαρτινίκα. Θέλανε. Δεν αντέχω, λέει. Και πώς να μην χαθούν οι βαλίτσες της μετά από αυτό? Θες να μας πεις αν φοβάσαι κάτι από τον καταράκτη που θα πάμε? Φοβάμαι πολύ από τις αράχνες και γενικά έντομα. Έχω φοβία, είμαι κότα. Κώστα, εσύ κάτι που να φοβάσαι στο καταράκτη? Δεν φοβάμαι τίποτα γενικά. Απλά προσέχω λίγο για να μην ταλαιπωρούμε. Πρώτη φορά στη ζωή μου μπαίνω σε δάσος. Ζούγκλα βασικά. Και σου πάει πυκνώνει και πιο πολύ. Δάσος είναι ένα μεγαλύτερο challenge για μένα, τη ζωή μου. Λόγω αράχνες και έντομα. Γενικά όπου βλέπω πολύ κόσμο και πολλούς τουρίστες, ναι μεν ξέρω ότι θα δω κάτι ωραίο, κάτι όμορφο, κάτι που να αξίζει, αλλιώς δεν θα ήταν οργανωμένο. Από την άλλη όμως,
νιώθω ότι πηγαίνω σε πολύ mainstream μέρη και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Γιατί το ταξίδι μας είναι τελείως διαφορετικό από τα συνηθισμένα και γενικότερα θέλω και οι δραστηριότητες μου να είναι τέτοιες. Οπότε, ναι, περιμένω να δω κάτι πολύ εντυπωσιακό, αλλά δεν ξέρω αν θα το ευχαριστηθώ τόσο, επειδή θα πρέπει να το μοιραστώ με πάρα πολλούς αγνώστους. Πάμε. Τελικά, Γιάννη, φτάσαμε πολύ τουριστικό μέρος, Τη μία με εκνευρίζει λίγο αυτό, αλλά απ' την άλλη ένα τέτοιο μέρος πολύ δύσκολα δεν θα ήταν τουριστικό. Εγώ θα πάω εκεί να κάνω μπάνιο. Έρχομαι κι εγώ, ρε. Έχει λίγο κόσμο, αλλά νομίζω έχουμε μάθει πλέον να σπάμε λίγο από τον κόσμο και να το πηγαίνουμε λίγο πιο μακριά από τους άλλους, έτσι δεν είναι? Οπότε πάμε να το προσπαθήσουμε. Ναι, πάμε εκεί, κάτω. Εγώ νομίζω ότι ζω ένα όνειρο, πραγματικά. Δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Δυστυχώς ή ευτυχώς κάποια πράγματα είναι πολύ δύσκολο να τα περιγράψεις. Ειδικά αυτού του είδους τις εικόνες. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω πάρα πολλά. Ο καταράκτης ήταν μαγευτικός, ήταν πανέμορφος και το πιο ωραίο από όλα είναι ότι τελικά βρήκαμε έναν τρόπο να περάσουμε μέσα από όλο αυτόν τον κόσμο και να πάμε κάπου σε ένα κομμάτι του καταράκτη που κανένας άλλος δεν πήγαινε. Οπότε για πάρα πολλή ώρα αυτό το πράγμα ένιωθα ότι ήταν δικό μας. Δεν ήταν κάποιος άλλος γύρω μου, δεν το μοιραζόμουν. Ήμουνα εγώ με την κοπέλα μου, τους φίλους μου και ευχαριστιόμασταν αυτό το πανέμορφο θέαμα. Αλήθεια δεν ξέρω τι να πω, δεν έχω λόγια, δεν θέλω να φύγω από εδώ. Είναι ό,τι πιο όμορφο έχω δει μέχρι σήμερα. Αν δεν φτάσω κάτω από το καταράκτη θα σκάσω. Πέφτει με τόσο μεγάλη ορμή το νερό, φυσάει σαν να έχει 10 μποφόρ τη θάλασσα. Καταράκτες έχουμε πάει και στη Μακεδονία και στην Ήπειρο κι αλλού έχουμε κάνει μπάνια, έχουμε ανεβεί βράκια. Θα είναι λέω κάτι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο όμως, γιατί το περιβάλλον είναι τελείως διαφορετικό. Η ζούγκλα είναι άλλη φάση, ο καταράκτης μέσα στη ζούγκλα είναι άλλη φάση. Challenge 1 completed. Τώρα πάμε στις αράχνες. Δεν completed αυτό. Time, everybody do shit. Tell me what the hell you thinking. I love you, you hate me. Who the hell you think is me? Love my
us win. We can take it over, try. You're best. You can take it ever. Do your do. Και ήρθε ξαφνικά ένας τύπος με το κανό του, κάνοντας σκουπί με ένα κομμάτι ξύλο, τραγουδώντας παράλληλα, και είχε κάτι φρούτα. Βασικά δεν ξέρω αν ήταν φρούτα ή λαχανικά. Ήταν πολύ περίεργα. You eat it like this? Like an apple. Ενώ ετοιμαζόμασταν για να αποπλέψουμε, να φύγουμε για το επόμενο νησί, ήρθε στο σκάφος ένας φίλος μας ντόπιος, ο οποίος είχε πάνω στο κανό του αρκετά φρούτα και ζαρζαβατικά. Μας έδωσε λοιπόν μερικά για να τα δοκιμάσουμε, πολλά από τα οποία δεν τα γνωρίζαμε, δεν τα είχαμε ξαναδεί ποτέ ούτε εγώ ούτε ο Κώστας. Thank you, my friend. God bless. Cheers, mate. Yes, Mr. Movie Star. Thank you. Κάτσαμε λοιπόν, τα βάλαμε κάτω και αρχίσαμε να τα κόβουμε για να δούμε τι είναι τι. Αυτό πες μου τι είναι, ρε Θηρίο. Δεν ξέρω, αλλά για πέτα λίγο να δω. Τι? Μου λέει σου έχω ένα φοβερό και όταν ήρθε δεν μου είπε τι είναι. Απλά μου το άφησε. Δεν είχαμε ιδέα τι τρώγαμε, δεν ξέραμε κάποια αν ήταν λαχανικά τα οποία έπρεπε να τα μαγειρέψουμε πρώτα για να τα φάμε, κάποια άλλα ίσως να μην ήταν καν βρώσιμα. Παρ' όλα αυτά εμείς δεν διστάσαμε, τα κόψαμε σε κομματάκια και φάγαμε ο καθένας από μία μπουκιά. Πίστευτο. Όντως. Τι μας δουλεύεις. Ωραίο. Ζαχαροκάλαμο μωρό μου, ζάχαρη από εδώ βγαίνει. Όντως. Είναι ξινούλικο, αλλά και αρκετά γλυκό, όχι δύσκολο. Σαλωτός, όχι. Και ωραίο. Αυτό ήταν ωραίο. Θα πάρω κάποιο επαφλό. Δοκίμασε να μας πεις. Δεν δοκιμάστε. Πώς είναι λαχανικό. Να αποκλείεται. Είναι πάρα πολύ χάλια. Τρώω κάτω. Το πονηρό. Ando fuego con mi gata gata. Me pongo bien sata sata sata. Me gustan las cuatro patas patas. Dame dame ahí, dame ahí. Όντως. Πώς είναι τα χλωρά τα αμύγδαλα. Αρκετά κάτσαμε στην Ντομίνικα. Βγάλαμε ρίζες εδώ πέρα. Πάμε Μαρτινίκα για δουλειές πιο πολύ, ψώνια, βρούμε τις βαλίτσες, τις βάσους και... Βασικά γι' αυτό. Έτοιμο, όποτε θες λύνω. Πάμε, λύσε. Πήγαμε. Τώρα αλλάζουν λίγο τα πράγματα. Είναι η πρώτη φορά μετά από τόσο καιρό που ο μόνος έμπειρος πάνω στο σκάφος είναι ο Κώστας. Ναι. Τώρα θα φάτε λίγο αγκαρία όλοι, να ξέρετε. Γιατί έχουμε φτάσει στο σημείο που πρέπει να ξέρετε τι γίνεται εδώ πάνω, αλλιώς δεν πάει το σκάφος. And you
suitcase. Oh, you don't need nothing but you. Farewell and adieu to you, Spanish ladies. Farewell and adieu to you, ladies of Spain. For we've received orders to sail for old England, but we hope in a short time to see you again. Έχει λίγο ζέστη σήμερα, φυσάει κιόλας. Είναι standard Caribbean day. Δεν είναι άσχημα, μ' αρέσει, έχει πολύ ωραίο feeling. Και έχει βρέξει κιόλας, έχει καθαρίσει η ατμόσφαιρα. Έχει βρέξει πολύ σήμερα. Είναι πολύ ωραία. Κώστα, όταν τελειώσεις, θέλω να δούμε πού θα πάμε. Γιατί δεν έχω κάνει ψάξιμο καθόλου. Πού μας βολεύει για σούπερ μάρκετ. Πόρτε Φρανς θα πάμε, αλλά θα το δούμε τώρα αναλυτικά. Ναι, ωραία, σούπερ. Πού ψάχνουμε? Να δούμε πού ακριβώς θα σταματήσουμε αυτό. Ναι, πού θα φουντάρουμε. Και μήπως χρειαστεί να νοικιάσουμε και αμάξι. Οκ, τότε. Οπότε αν να το δούμε από σήμερα, το ενδεχόμενο. Γιατί δεν έχει σούπερ μάρκετ μεγάλο κάτω στο λιμάνι, αυτό το έψαξα. Είναι αυτά τα express τα μικρά. Hello? Hello? Bonjour. J'avais une car, un automobile pour the end de February. The 1st of February. One car, please. Bye. Έκλεψες. Ο Κώστας έχει πάρει σβάρνα και τηλεφωνεί σε όλα τα rent-a-car της Μαρτινίκας, γιατί από την εμπειρία μας μέχρι στιγμής είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις αυτοκίνητο στην Καραϊβική. Δυστυχώς στη Μαρτινίκα δεν μιλάνε αγγλικά και ο μόνος τρόπος για να συνεννοηθείς είναι να μιλάς τη γλώσσα τους. Κανείς από εμάς δεν ξέρει γαλλικά στο σκάφος, αλλά ο πιο τολμηρός είναι ο Κώστας. Έχω κλάψει, πραγματικά. What car? What car? Je viendrai demain. Θα έρθω αύριο. Je viendrai demain. Demain. Je viendrai demain. Τι είπα? Θα έρθω αύριο. Οκ, είπα όμως. Όχι, δεν είπες τίποτα άλλο. Θέλω να σε παντρευτώ ή κάτι. Je viendrai demain. Je viendrai demain. Οκ. Το πιάσε. Έβλεπα τον Κώστα να προσπαθεί να συνεννοηθεί στα γαλλικά και είχε πάρα πολύ πλάκα. Και ήθελα κι εγώ να δοκιμάσω. Εντάξει, δεν ξέρω να μιλάω γαλλικά, αλλά τα βασικά τα ξέρω. Τα bonjour, comment ça va, très bien και όλα αυτά τα ξέρω. Οπότε είπα να δοκιμάσω κι εγώ. Αλλά δεν μου πολύ βγήκε. Νομίζω ο Κώστας το έχει καλύτερα. Δεν έχει, λέει, για αύριο. Okay, thank you. Oui, merci. Bye bye. Thank you. Thank you. Θα πάμε τα πόδια καλύτερα. Χρειαζόμαστε ένα αυτοκίνητο για να πάμε στο αεροδρόμιο να πάρουμε τις βαλίτσες της Φάσους και για να πάμε σούπερ μάρκετ να ψωνίσουμε. Αλλά μάλλον δεν θα καταφέρουμε να πάρουμε αυτοκίνητο. Θα πάω εγώ με το λεωφορείο στο αεροδρόμιο να πάρω τις βαλίτσες και θα πάμε σούπερ μάρκετ δίπλα εκεί και τέλος. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. Cause I'm coming back home. Cause I'm coming back home. Αλλάξαμε ψαράκι γιατί το άλλο δεν δούλεψε. Όχι πως αυτό θα δουλέψει σίγουρα, αλλά αυτό έχει πιάσει. 2 φορές έχουμε πιάσει με αυτό. Οπότε... Ελπίζουμε. Να πιάσουμε ψαράκι. Μήπως θα μας κεράσει η Καραϊβική ένα ψαράκι ωραίο. Ναι, και το θέμα ποιο είναι ότι η Γουαδελούπη Μαρτινίκα
Για πάρα πολλά χρόνια χρησιμοποιούσαν ένα πολύ κακό φυτοφάρμακο στις φυτείες της μπανάνας και είναι μολυσμένα τα νερά και στη στεριά, αλλά και αυτά που βγαίνουν στη θάλασσα. Οπότε τώρα είμαστε στο κομμάτι της Ντομίνικα, δηλαδή το νησί ανάμεσα από αυτά τα δύο, τα μολυσμένα, και καλό θα ήταν, άμα πιάσουμε ψάρι, να το πιάσουμε εδώ. Γιατί κοντά στη Γουαδελούπη που ήμασταν και κοντά στη Μαρτινίκα που πάμε, μας προτείνανε ότι να μην φάμε ψάρι από θάλασσα. Και η Βάσο τώρα διάβαζε ένα άρθρο και έλεγε ότι 90% του πληθυσμού αυτών των δύο νησιών έχουν καρκίνο από αυτό το φυτοφάρμακο που χρησιμοποιούσαν στις φυτείες μπανάνας. Φοβερό, Και έχει απαγορευτεί να παίρνει στη Γαλλία η μπανάνα, γιατί παίρνουν από εδώ μπανάνες. Ναι. Και κυρίως στους άντρες. I see the bigger picture and it's way bigger than me. Can't be living like a king, but my people need to eat. If I got it, then you got it, we gon' get back on our feet. And I put that on me. I don't wanna live life fast or die too young. Or die too young. 100 miles per hour might crash, cause good die young. But here I come. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. Cause I'm coming back home. Cause I'm coming back home. I'm coming back home. I'm coming back home. Πάρα πολύ ωραίο. Μυρίζει τέλεια πάντως. The best restaurant in θάλασσα. Του Κώστα. Το πω, άμα ζοριστούμε με τα λεφτά. Όχι άμα ζοριστούμε, όταν ζοριστούμε, γιατί θα έρθει αυτή τη στιγμή. Θα αρχίσουμε να πουλάμε σνακ. Γιατί το φαγητό εδώ είναι χάλια. Θα ξυπνάμε το πρωί με τον Κώστα, θα φτιάχνουμε σαντουιτσάρες. Θα βγάλουμε ένα μεροκάματο. Θα μπορούμε τουλάχιστον να γυρίσουμε πίσω στην Ελλάδα. Αυτά δεν τα βρίσκεις στην Καραϊβική. Υπάρχει ένα φαινόμενο εδώ στην Καραϊβική που το λένε green flash. Το green flash είναι ένα φαινόμενο το οποίο δημιουργείται στα τροπικά όταν ο ήλιος ανατέλει ή διεί και τη στιγμή που φτάνει στην επιφάνεια της θάλασσας δημιουργείται μια πράσινη λάμψη. Στους πειρατές Καραϊβικής έλεγαν ότι όταν συμβεί το green flash ένας νεκρός ανασταίνεται. Επίσης λένε ότι όταν κάποιος δει το green flash δεν θα ξανακάνει ποτέ ερωτικό σφάλμα στη ζωή του. Όλα τα θέματα της καρδιάς θα πηγαίνουν από εκεί και μετά τέλεια. Οπότε μακάρι να το δούμε. Δεν έχουμε δει. Όχι! Πάει! Έφυγε. Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. Εντάξει. Ήτανε τα πιο μεγάλα δελφίνια που έχω δει. Green flash δεν είδαμε, αλλά είδαμε δελφίνια. Και κάνουν και κολοτούμπες. Γιατί δεν κοιμήθηκες? Δεν πιστεύω να κουνιώσουν, Αφού δεν κοιμήθηκε, όλο το βράδυ πήγαινε ερχόταν. Μπρος πίσω, δεν τον άκουγες. Α, ο Ιμπο ήταν, νόμιζα ήταν ο Κώστα. Όχι, εγώ ήμουν. Τι έγινε, τι έπιασε? Πολλά πράγματα. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Μέχρι τις 3 ήμουνα ένα εδώ, ένα εκεί. Κώστα! Βάσο! Για έλατε λίγο. Μια στιγμή. Λοιπόν, τι έχουμε να κάνουμε? Αρχικά να βρούμε αυτοκίνητο. Για να μπορέσουμε να πάμε αεροδρόμιο, να πάρουμε τις βαλίτσες σου, να συνεννοηθούμε και για την άλλη που λείπει. Μετά πάλι χρειαζόμαστε αυτοκίνητο για να κάνουμε καλά ψώνια
γιατί είναι το τελευταίο ευρωπαϊκό νησί που θα συναντήσουμε, οπότε είναι και το πιο φθηνό μέχρι να φτάσουμε Παναμά και μας συμφέρει να κάνουμε ένα καλό στόπ. Βγάζουμε σκουπίδια, να βάλουμε κάψιμα για την βάρκα και γενικά εδώ εγώ στο μυαλό μου δεν είχα να κάνουμε και πάρα πολλά πράγματα. Βέβαια ο Ήμπο βρήκε ένα ωραίο αξιοθέατο το οποίο είναι πάνω στη θάλασσα, μπορούμε να το επισκεφτούμε όταν φεύγουμε. Υπάρχει ένας πολύ ωραίος κήπος που δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να πάμε. Αλλά γενικά είμαστε εδώ για να κάνουμε τις δουλίτσες μας, να πάρουμε τις βαλίτσες σου και να την κανά. Εμένα μου λείπει πάρα πολύ το να πάω σε μια ωραία ερημική παραλία με φοίνικες και άσπρη άμμο και να κάτσω μια-δυο μέρες να κάνω μπάνιο. Με τη μάσκα μου, τα παιδιλάκια μου, να παίξουμε λίγο στο νερό. Είμαστε στην Καραϊβική. Θα μείνουμε άλλη μια εβδομάδα γιατί μετά έχουμε μια εβδομάδα πέρασμα για να πάμε Παναμά. Δηλαδή έχουμε μια εβδομάδα. Νομίζω ότι άμα δεν το κάνουμε αυτό θα είμαστε τουλάχιστον ηλίθιοι. Είναι το μόνο που δεν κάναμε που είναι το πιο στερεότυπο. Οπότε να μαζευτούμε. Λέω εγώ έτσι, η άποψή μου, να μαζευτούμε, να κάνουμε ότι είναι εδώ πέρα, να είμαστε full από προμήθειες, έτοιμοι να πάμε να βρούμε ένα ωραίο νησάκι, μια ατόλη κάπου στο πουθενά, να κάτσουμε μια-δυο μέρες να χαλαρώσουμε. Μπάνιο, ήλιο και ρούμι. Τι λέτε? Sounds like a plan. Ωραία. Πάμε γρήγορα. Το αυτοκίνητο. We're driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go. Πόσα κιλά αλεύρι θες? Από 3 και 2, 5 τουλάχιστον, αλλά 6. Εδώ. Departures. Μπορείς να σου πάρω τηλέφωνο, Εννοείται, αλλά δεν θες να έρθω μαζί, μισό λεπτό. Θα έρθω να σε βρω, ή να πάμε μαζί, περίμενα, να πάμε στο πάρκο. We're driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. Από τις 3 βαλίτσες βρήκα μόνο τις 2. Εύχομαι να τη βρούνε, γιατί έχω όλο το σπίτι μου μέσα στην άλλη βαλίτσα. Και εκεί που ήμασταν έξω και προσπαθούσαμε να τελειώσουμε τις δουλειές μας, ξαφνικά ο Ήμπο δεν αισθάνεται καλά. Αρχίζει και έχει δυσφορία, δεν μπορεί να αναπνεύσει, έχει ταχυπαλμία στην καρδιά του. Οπότε αποφασίσαμε να γυρίσουμε στο σκάφος, να τον βάλουμε να ξαμπλώσει, λίγο να ξεκουραστεί, να ηρεμήσει και να δούμε τι θα κάνουμε. Γυρίσαμε πίσω στο σκάφος επειδή ο Ήμπο δεν ένιωθε καθόλου καλά. Ξαφνικά σοβάρεψαν πάρα πολύ τα πράγματα γιατί καταλάβαμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό ήταν να επικοινωνήσουμε τη διάπλωση, γιατί αυτή μας συμβουλεύει στα θέματα υγείας. Οπότε τους πήρα στο τηλέφωνο, με παρέπεμψαν στην εταιρεία η οποία μας κάνει τηλεϊατρική και μίλησα μαζί τους. Αυτοί λοιπόν μας συμβούλεψαν και πάρα πολύ γρήγορα μας καθοδήγησαν στο τι πρέπει να κάνουμε. Ευτυχώς από τη στιγμή που είχαμε φτάσει στη Μαρτινίκα μας είχε έρθει το mail από τη διάπλωση και μας έλεγαν ότι η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη στο νησί είναι πάρα πολύ καλή και ήμασταν ήσυχοι ότι δεν θα βρούμε χάος. Okay, Captain, I sent you an email with the hospital details. Okay. Just want to make sure you received it. Let me check. Okay, I have it. Thank you very much. So we're... Okay, that's our preferred hospital there in Martinique, the CHU de Martinique. Okay. And you'll want him to go through to the emergency department, where they can assess him and apply all the diagnostic equipment for his heart monitoring. Okay, okay. So, thank you very much. Okay, Captain. Just make sure he does bring his passport and also a phone charger. Okay, yeah, I saw that. I saw that. Διαβατήριο και φοριστή τηλεφώνου. Okay, so if something happens and I need to call you, I can call you back, okay? I guess. Always, yes.
So thank you very much. We'll be in touch. All right, Captain. Good luck. Thank you. Bye bye. Φύγαμε λοιπόν από το σκάφος πάρα πολύ γρήγορα, μπήκαμε στο αυτοκίνητο και αρχίσαμε να πηγαίνουμε για το νοσοκομείο. Η κατάσταση χειροτέρευε, ο Ήμπο ένιωθε όλο και χειρότερα όσο πλησιάζαμε. Εμείς είχαμε τρομοκρατηθεί, ευτυχώς ο Κώστας που οδηγούσε κράτησε την ψυχραιμία του. Η Βάζο επίσης καθοδηγούσε λίγο τον Κώστα γιατί έβλεπε το χάρτη για το πού να στρίψουμε. Σε 600 θα βγούμε σε ένα στρογγυλό και θα βγούμε στην τρίτη έξοδο. Έγινε. Θα φτάσουμε οπότε. Σε 2 λεπτά, 2 λεπτά. 200 μέτρα. Ευτυχώς όμως φτάσαμε και πλέον αναλαμβάνουν οι γιατροί. Αυτό εφημερεύει. Τίποτα θα έχει. Sometimes, right now it's too much, I feel just like an attack. Like, you know, it's too strong in my heart. I feel here, and you know, all my hands are numb. Ο μικρός ζορίστηκε λίγο και του είχε βγει τώρα κάτι πάρα πολύ κακό. Δεν νιώθει καθόλου καλά την καρδιά του, του κάνει αριθμίες, νιώθει σφίξιμο. Όπως και να έχει, ήρθαμε στο νοσοκομείο. Ευτυχώς ενημερωθήκαμε γρήγορα για το πού να έρθουμε. Ξέραμε από νωρίς ότι η περίθαλψη στη Μαρτινίκα είναι πολύ καλή σε επίπεδα Ευρώπης. Οπότε τουλάχιστον υπήρχε άγχος αν αυτό που θα βρούμε θα είναι καλό ή κακό. Όντως φαίνεται το νοσοκομείο πολύ καλά οργανωμένο, αν και μας είπαν πως είναι λίγο αργοί και θέλουν πίεση. Έχει πάει ο Κώστας μαζί του μέσα να φροντίσει την κατάσταση. Εμείς δεν μπορούμε να περάσουμε, οπότε περιμένουμε εδώ. Και ερχόμαστε. Πάνε όλα καλά. Τουλάχιστον δεν ξέρω ποια μπορεί να είναι η καλύτερη έκβαση και ποια μπορεί να είναι η χειρότερη. Η καλύτερη είναι να μην έχει τίποτα και να ήταν μια κρίση άγχους και να του βγάλει αυτό και να του δώσουν κάτι να ηρεμήσει. Η χειρότερη είναι να πρέπει να γυρίσει πίσω, να κάνει εξετάσεις ξενυχιστικές για να δει αν έχει κάποιο πρόβλημα σοβαρό ή αν αυτό το πρόβλημα που έχει περνάει έτσι απλά. Τέλος πάντων. Ας ευχηθούμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Ναι, τώρα απλά περιμένουμε. Ναι. Εντάξει, πρώτα απ' όλα για αυτόν, έτσι, να είναι καλά η υγεία του. Αλλιώς δεν έχει τίποτα νόημα. Τέλος με αυτά. I fell apart 1,000 times. I'm tired of thinking. Ήρθε και του μίλησε ο γιατρός. Ναι. Και του είπε ότι εξήγησε 2-3 πράγματα, ότι μπορεί αυτό μάλλον δεν είναι τίποτα. Αλλά αν αυτό δεν κάνεις εξέταση την ώρα που συμβαίνει ακριβώς, για να το παρακολουθήσεις, δεν μπορεί να γίνει εξέταση σοβαρή. Πρέπει να κάνει άλλες εξετάσεις, είναι αυτό που κάνουν 24 ώρα, ξέρω εγώ, monitoring και τέτοια. Οπότε του λέει τώρα θα τον πάει στο προϊστάμενο εκεί να δουν μήπως του κάνουν άλλες εξετάσεις, ξανά καρδιογράφημα ή κάτι άλλο. Τώρα δείχνει ήρεμος. Υπάρχουν καρδιογραφήματα, πώς δείχνουν. Αυτά είναι όλα τέλεια. Αυτό είπε ότι ίσως την ώρα που συμβαίνει αυτό ακριβώς πρέπει να κάνεις εκείνη την ώρα την εξέταση, αν δείξει κάτι. Μα όταν ήρθαμε ακόμα τον έπιανε. Μέχρι να πάμε μέσα και να το περίμενε λίγο εκεί και αυτά, ηρέμησε. Και γενικά από ό,τι βλέπω, δηλαδή έχει μια ανησυχία αν φοβάται, αν ρωτάει συνέχεια τα παιδιά μέσα, αν συνεχίσει το ταξίδι, αν κινδυνεύει αυτό, δηλαδή έχει στρεσαριστεί πολύ με αυτό. It always felt so real till I woke up. Τώρα πριν 10 λεπτά του πήραν αίμα, τελικά, και του είπαν θα βγουν τα αποτελέσματα σε 2 ώρες. Και ότι το κάνανε αυτό γιατί αν έχει πάθει κάτι στην καρδιά, αν έχει κάποιο πρόβλημα, θα παίζει να δείξει το αίμα. Χαμήλωσα λίγο το φως να κοιμηθεί
Είναι δύσκολη φάση. I still believe in us. Ζεις ρε. Hopefully. Τι είναι? Λέει ότι right now you don't have any emergency τέτοιο. If it happens again, you can visit the emergency τέτοιο, but it's better if you see a cardiologist and make sure that you make every test because we didn't make it. Ζεις. Ζορίστηκες λίγο χθες, Ήταν δύσκολες ώρες, να ξέρεις. Το καταλάβαμε. Ήταν μίξ με πανικατά και μήπως γίνεται κάτι. Τι σου είπαν εκεί? Είπαν ότι τώρα δεν έχεις κάτι για emergency. Απλά πρέπει να δεις έναν καρδιολόγο για να σου κάνει όλα τα τεστ. Καλά, αυτό έχω πάθει στο ταξίδι πολλές φορές. Απλά σαν προχτές, ποτέ ήταν ένα πολύ τρέλο πράγμα. Ζόρικα. Πολύ ζόρικα. Κοντέψαμε να το χάσουμε χθες, θα την πω. Καλά ξύπνησε πάντως. Καλά είναι τώρα, δεν έχει κάτι. Απλά χθες ανησυχήσαμε δηλαδή όλοι. Πρώτη φορά στη ζωή μου φοβήθηκα για την υγεία μου. Όχι η υγεία μου, ένιωθω ότι χαιρετάω. Αντίο. Πρώτη φορά. Και τι θα κάνουμε γι' αυτό τώρα? Υπάρχει μια ανασφάλεια, φαντάζομαι, δεν μπορείς να είσαι κουρκεψύχρεμος, έτσι δεν είναι? Εγώ λέω να πάω Τουρκία για 3 εβδομάδες, να πάρω καλό treatment, να δω τι γίνεται ακριβώς και μετά να ξαναγυρίσω στο Παναμά και θα πάρουμε από εκεί ειρηνικό μαζί. Απλά πρέπει να δω όντως οπωσδήποτε τι παθαίνω, επειδή σκέψου, άντε πήγαμε μέχρι Παναμά έτσι όπως είμαστε. Με αυτή τη φοβία δεν μπορώ να σας πάρω ειρηνικό με τίποτα. Καλά, δεν το συζητάμε αυτό. Έχει ανασφάλεια. Παιδιά, δεν θέλω να φύγω. Όντως δεν θέλω. Βαριέμαι να πάω μέχρι την Τουρκία τώρα. Βαριέμαι. Δεν θέλω να πάω. Όντως. Απλά φοβάμαι όντως την υγεία μου. Αυτό είναι. Και τώρα δηλαδή τυχεροί ήμασταν που ήμασταν σε αυτό το νησί και είχε καλό νοσοκομείο και ήμασταν και στην Άγκυρα. Ακριβώς. Δηλαδή... Είχαμε και αμάξι, να κινηθούμε γρήγορα. Είχαμε και αυτή την εφαρμογή που μας, το Μεντέρ, που μας κατεύθυνε γρήγορα και άμεσα. Μας βρήκε και νοσοκομείο. Μαζεύεις? Yep. Γουαδελούπη. Ντομινικά για τη μητέρα μου. Αυτό είναι Τενερίφε νομίζω. Τενερίφε. Ήθελα από μένα μόνο μαγνέτ, οπότε πρέπει να κανονίσω. Πώς αισθάνεσαι? Πολύ mixed. Δεν ξέρω τι αισθάνομαι. Πρώτη αίσθηση θα γίνει με νοσοκομείο. Εννοείς με τις εξετάσεις σου? Ναι.
Θα σκέφτομαι. Καλό ταξίδι, να προσέχεις. Γεια Εύχομαι να σου. πάνε όλα καλά με την υγεία σου. Ευχαριστώ πολύ. Και ελπίζω μιλάμε σε 3 εβδομάδες. Μπρο, Ναι, ρε. στο Επανιδίν και καλό ταξίδι για αρχή, αυτό μόνο. Και τα λέμε. Ενημέρωνέ μας για οτιδήποτε. Σήμερα έφυγε, δεν ξέρουμε για πόσο καιρό, να πάει να εξεταστεί, να κάνει τις εξετάσεις του, να ελεγχθεί, να είναι σίγουρος ότι είναι καλά για να επιστρέψει. Ελπίζουμε σύντομα. Τώρα αντιμετωπίζουμε κάποιο θέμα, γιατί δεν έχουμε τον ειδικό στις κάμερες και σε όλα αυτά. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό για το ταξίδι. Δηλαδή χωρίς αυτό δεν ξέρω αν υπάρχει και ταξίδι, οικονομικά ίσως. Έφυγε ο μικρός. Εύχομαι να επιστρέψει. Δεν το πιστεύω όμως, γιατί για να έχει φτάσει στο σημείο να νιώθει τόσο χάλια σημαίνει ότι δεν περνάει πολύ καλά εδώ. Μέσα σε μία εβδομάδα έχει φύγει η Βάσο, έχει φύγει ο Δημήτρης, έχει επιστρέψει η Βάσο, έχει φύγει ο Ήμπο, έχουν γίνει όλα άνω κάτω στο σκάφος, πραγματικά. Αυτό που πιστεύαμε ότι θα είναι το ταξίδι της ζωής μας, τελικά δεν εξελίσσεται και τόσο καλά. Τουλάχιστον δεν εξελίσσεται όπως το περίμενα και το είχα στο μυαλό μου. Η πίεση είναι πολύ μεγάλη για όλους μας. Γιατί υπάρχουν προθεσμίες για το πότε μπορούμε να περάσουμε τους ωκεανούς, για το πότε πρέπει να είμαστε στο κάθε μέρος, και αυτό δημιουργεί ένα σφίξιμο, το οποίο δεν μας κάνει να ευχαριστιόμαστε το ταξίδι. Πρέπει να αλλάξει αυτό. Πρέπει να αλλάξει αυτό, γιατί θα μείνω μόνος μου στο τέλος. Και δεν το θέλω. Σίγουρα δεν το θέλω. Έχουμε βρει εδώ αυτά τα νησάκια, τα Los Roques, πάνω από τη Βενεζουέλα. Βενεζουέλα! Ναι, στην πατρίδα θα πάμε. Τα ταξίδια αυτά, όσο και αν τα οργανώσεις, δεν μπορείς να τα δαμάσεις. Τα ταξίδια από μόνα τους αυτά καθορίζουν τι θα γίνει. Είναι πολύ μεγάλα project για να το ελέγξεις 100%. Και εμείς έχουμε πέσει μέσα στη λούμπα τώρα. Φεύγουμε, πάμε Los Roques, πάρα πολύ φανταστικό, εξωτικό μέρος. Το μεγαλύτερος κοραλιογενής ύφαλος της Καραϊβικής, χιλιάδες είδη από κάθε είδος. Ψάρια, χελώνες, μαλάκια, καρχαρίες, φίδια, τα πάντα, άσπρες παραλίες, γαλάζια νερά. Και εκεί γύρω πολλούς πειρατές, απαγωγής και διάφορα άλλα τέτοια επικίνδυνα, που δεν συμβαίνουν κάθε μέρα βέβαια, αλλά είναι μια περιοχή που θεωρείται ότι ίσως καλύτερα να μην επισκεφθείς. Παρ' όλα αυτά θα πάμε. Τώρα, εδώ έχουμε δύο θέματα. Πρώτον, η Βενεζουέλα είναι banned από τη Διάπλους. Μας είπανε να μην πάμε, γιατί είναι πολύ επικίνδυνα. Έχετε εδώ τη Βενεζολάνα, ποιος θα σας πειράξει. Ναι, γιατί θα πειράξουν εσένα, βασικά. Σωστό. Και δεύτερον, δεν μας καλύπτει η ασφάλεια. Μίλησα με τον ασφαλιστή και το μόνο μέρος στον κόσμο που δεν ασφαλίζεται το σκάφος είναι η Βενεζουέλα. Πες του και δεν την κάνουμε αυτή εδώ, να μην την πάμε λίγο στη χώρα της. Και εδώ πέρα είναι πολύ πιθανό να γίνει στραβή με το σκάφος. Οπότε πρέπει να έχουμε συνέχεια τα μάτια μας, και εσύ στο χάρτη. Είναι γεμάτο με ξέρες, το βλέπετε. Γεμάτο με ριχά. Άμα το κάτσουμε το σκάφος εδώ πέρα και γίνει ζημιά, τελειώσαμε. Και από θέμα ασφαλείας μου στείλε ένα mail, ξαναλέω, η Διάπλους, λέει Country Risk Level Severe. Το βλέπεις εδώ. Ασταθής πολιτική κατάσταση. Συνέχεια εξεγέρσεις στους δρόμους. Ναι, ισχύει αυτό. Πλοιάρια τα οποία βγαίνουν ανοιχτά και κάνουν επιθέσεις, δηλαδή εδώ μπορεί να μας την πέσουν στο οπουδήποτε, πρέπει να είμαστε πολύ μακριά. Μαχαιρώνουν κόσμο, κάνουν απαγωγές. Κλέβουνε, εμπόριο ναρκωτικών. Εμπόριο, ναι. Πρέπει να κρατηθούμε όσο πιο μακριά από τη Βενεζουέλα γίνεται. Όσο πιο μακριά γίνεται. Οπότε θα πάμε λίγο πιο ανοιχτά στα Los Roques και μετά όταν φύγουμε για να πάμε Παναμά, πάλι θα ανοιχτούμε αρκετά. Οπότε για να μην πλησιάσουμε στενιά. Ψηλά. Θα ανεβούμε λίγο ψηλά. Επίσης στο ΑΙΣ μας βλέπουνε. Οπότε πρέπει
έχουμε μια επιλογή, έχουμε ένα κουμπί που κλείνουμε την εκπομπή μας. Βλέπουμε εμείς τους άλλους, αλλά δεν μας βλέπουν οι άλλοι. Γιατί αυτά τα πλοιάρια μπορεί να έχουν αείς, όχι μπορεί, και βλέπουν. Και ξέρουν τι σκάφος είμαστε, ξέρουν με τι ταχύτητα πηγαίνουμε. Οπότε ξέρουν ότι μπορούν πολύ εύκολα να έρθουν, να ανέβουν πάνω και να κάνουν ό,τι θέλουν. Γιατί πάμε αργά, γιατί είμαστε απλά ένα αστιοπλοϊκό τοπίο στο οποίο μπορεί να ανέβει οποιοδήποτε από τη θάλασσα. Και τι κάνουμε, αν δούμε δηλαδή κάτι περίεργο, τι κάνουμε? Δεν ξέρω, θα το σκεφτούμε τότε. Ωραία, πήγε καλά. Πάμε να μαζέψουμε βάρκες, να σηκώσουμε πανιά, θα φύγουμε. Yep, πολύ κάτσαμε εδώ. Πάμε. Φως κανονικό. Wow, εντάξει. Πανσέλινος. Οπότε σήμερα θα έχουμε και φωτιστικό στη Βάρδια. Τι θα φάμε, σκέτα μακαρονιά. Έβρασε το νερό. Ναρκώτικα. Κοιμήθηκες? Όχι απλά κοιμήθηκα, έσβησα. Λοιπόν, με τις βάρδιες τι κάνουμε? Ξεκινάω εγώ, άμα θέλετε. Αφού έχεις ναρκοθύλες. Κοιμήθηκα τώρα, εντάξει. Ωραία. Οπότε κάνεις την 8-10. Ναι. Κάνω εγώ 10-12. Και κάνω εγώ το αγαπημένο μου. 12-2. Και μετά ξανακάνω εγώ. Ωραία. Μ' άρεσε. Οπότε εγώ θα κάνω κάθε 2 ώρες και εσείς κάθε 4. Και αύριο που θα ξημερώσει θα κοιμηθώ και εγώ λίγο παραπάνω. Θα κάνουμε όλοι από 2 είναι. Είσαι έτοιμος να οργώσεις τις θάλασσες? Και θα σπείρω κιόλας. Γιατί μου πειράξε λίγο αυτό που έφαγα. Μαξιλάρι βλέπω. Λοιπόν, εγώ θα την πέσω εδώ. Γιατί τώρα που κάνουμε βάρδιες ο καθένας μόνος του, να έχω το νου μου σε αυτόν που είναι έξω, άμα γίνει τίποτα, και φυσικά να ακούω και άμα χρειαστεί τίποτα στα πανιά. Και βλέπω και το όργανο από εδώ, δηλαδή μπορώ να πετάγομαι που και που να κοιτάζω. Δεν το λες ύπνο αυτό. Εντάξει, δεν θα είναι ύπνος, ξεκούραστα. Κώστα! Κώστα! Τι, κοιμήθηκε για αυτός? Κώστα! Κώστα, κοιμάσαι. Αν είναι κάτι ρίξε φωνή, εντάξει? Αν είναι κάτι ρίξε φωνή. Αν είναι κάτι ρίξε φωνή. Για οτιδήποτε νιώσεις ανασφάλεια ξύπνα με, μην διστάσεις να με ξυπνάς. Οκ. Δεν μου είχαν βλέψει καθόλου αυτές οι βάρδιες. Τι? Οι βάρδιες. Κουνάει λίγο, Ναι, έχει κυματάκι. Έχει φρεσκάρει καλά. Θα κοιμηθείς? Δεν γίνεται, είναι η καρδιά μου. Μπορείς να κάτσεις μέσα, ο αυτόματος κρατάει καλά τώρα. Απλά θέλω να βλέπει στο χάρτη για ξέρες και πλοία. Και κάθε 5 λεπτά, 15 να βγαίνεις έξω να ρίξεις μια ματιά στα πανιά. Δεν χρειάζεται να βγαίνεις τελείως, ξέρεις, βάζεις το κεφάλι σου ή βλέπετε και από εδώ. Θα σου μπήκα μια μύγα.
άλλος πήγε. Πέρασαν 2 ώρες. Πέρασαν έτσι. Καλημέρα, όμορφη Ανατολή. Για αυτά ζούμε, για αυτά. Φτάνουμε. Εντάξει, όπως και να έχει, εγώ χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είμαι εδώ στη χώρα μου. Γεννήθηκα στη Βενεσουέλα, συγκεκριμένα στο Μαρακάιμπο, και ήρθαμε στην Ελλάδα όταν ήμουν 2,5 χρονών. Καλώς ήρθατε στον Παράδεισο. Καθόμασταν και οι τρεις πίσω στο κόκπιτ. Ξαφνικά ακούω ένα μπαμ. Παγώνω για μερικά δευτερόλεπτα. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι να σώσουμε το άλμπουρο, να σώσουμε το κατάρτι. Μην το χάσουμε, γιατί καταστραφήκαμε. Πάμε. Θα αρχίσουμε. Κουράζομαι λίγο.